Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά και σήμερα θα δοκιμάσουμε παρόμοια παιχνίδια στο Fortnite αλλά μέσα στο Roblox. Για κάποιο λόγο είμαι με Shift Lock, δεν ξέρω γιατί και πρέπει να το βγάλω αυτό. Και παιδιά, ξεκινάμε εδώ πέρα και παίρνουμε glider και πέσω δηλαδή τίποτα. Ούτε δεν άφησε το glider. Έχω αυτό το τόξο. Και αυτά τα πράγματα. Κάτε, μετά πεθαίνεις. Ναι. Τέλος πάντων δεν ξέρω πώς πέθανα, παιδιά. Αλλά πάμε να συνεχίσουμε. Και παιδιά, από ό,τι βλέπω μπορούμε να χτίσουμε, αλλά με ποιον τρόπο είναι το θέμα. Με Q. Και παιδιά, μπορούμε να χτίσουμε όπως το Fortnite, αλλά έχει πλάκα γιατί δεν έχει, ναι, το χτίσουμε λίγο περίεργο. Το Fortnite, παιδιά, δεν είναι από τα καλύτερα, αλλά πάμε να το δοκιμάσουμε λίγο. Και παιδιά, εδώ είναι αυτό το άτομο. Και πέθανα, δεν πειράζει. Θα το παίξουμε άλλο λίγο και μετά θα πάμε στο επόμενο. Το 8 τι όπλο είναι. Μπαζούκα, παιδιά. Και παιδιά, κάποιος με σκοτώνει με σνάιπερ. Που έχουμε και σνάιπερ και θα πρέπει να το δοκιμάσουμε άμεσα. Ποια αυτό το άτομο, παιδιά, θα το πάμε με σνάιπερ. Τέντ. Παιδιά, είναι ένας με πάρα πολύ καλό στόχο και πρέπει να το σκοτώσουμε. Θα κλείνω αυτό το βίντεο, παιδιά. Και παιδιά, το σκοτώσουμε όπως είδατε κιόλας. Και παιδιά, έχει και σκάλα. Και παιδιά, θα χτίσουμε. Το ξέρω ότι υπάρχουν, αλλά θα χτίσουμε το σπίτι μας εδώ πέρα. Εδώ πέρα το χτίσουμε. Κάνουμε μεγάλο αυτό. Θα βάλουμε τείχους. Εδώ παιδιά θα είναι ένα δωμάτιο. Βασικά εδώ θα είναι και άλογα. Και εδώ παιδιά θα είναι ένα δωμάτιο. Και εδώ το υπόλοιπο σπίτι. Παιδιά, μια χαρά το βλέπω το σπίτι. Δεν ξέρω αν εσείς θέλετε κάτι άλλο, γράφτε μου κάτω στο σχόλιο. Και παιδιά, τώρα θα πάω αυτό εδώ για να βγω εδώ πάνω, παιδιά, και να πετύχω χέτα με σνάιπερ. Παιδιά, σε αυτό το, όποιος δεν έχει φοράει, να ξέρετε, το σνάιπερ είναι πάρα πολύ καλό και το παιχνίδι ένα καλό παιχνιδάκι είναι. Εντάξει, θα του βάζα ένα 8 στα 10. Και το επόμενο είναι Tropical Royale. Πάμε να δοκιμάσουμε και αυτό το παιχνίδι. Και παιδιά, είμαι εδώ πέρα που μου κάνει load, που μου φορτώνει. Patapim, tralalero, tralala. Patapim, tralalero, tralala.
παιδιά, μπήκαμε εδώ πέρα casual. Εδώ πέρα μας έχει βάλει... μοιάζει με το Fortnite. Πάμε πράγματα. Εκιούμε. Με σκάλα, με ζήτα. Και μετά βάζουμε αυτό. Παιδιά, αυτό με αρέσει πιο πολύ. Ναι. Είναι δύο ομάδες και όπως κατάλαβα. Δεν θέλει ρόμπακ. Τα σκότωσα, παιδιά. Για πιο αυτά τα μίνι. Για να χιλάρω. Παιδιά, αυτό μου αρέσει πιο πολύ το παιχνιδάκι. Το έχουν κάνει λίγο πιο ίδιο. Έχει κάποια όπλα και παίζει γενικώς. Revolver, παιδιά, θα το πάρω στις 4 στιγμές. Και ένα τεστ. Παιδιά, μας έρθει revolver, αλλά έχουμε ήδη. Και πάμε τα mini shield. Πάμε να δοκιμάσουμε το revolver που πήραμε. Καλό πλάκι, παιδιά, το revolver. Δεν σε τρέλανε, αλλά... παιδιά, είχαμε στον κανάρα. Να σου ήταν πάρα πολύ καλό. Τι κάνει. Παιδιά, κατάλαβα τι έκανα αυτό εδώ. Και δεν έπρεπε να τα χαλάσω, αλλά δεν πειράζει, παιδιά. Παιδιά, θα σκοτώσουμε shotgun. Και τους σκοτώσαμε. Δεν πειράζει, κάνουμε respawn. Και έχουμε πάλι τα αρχικά όπλα. Ανοίξουμε αυτό το παιχνίδι στο κομμωτάκι. Τι είχαμε. Κάνουμε το παιχνίδι, δεν μας έδωσε τίποτα. Παιδιά, σπάω αυτά για να χτίσω. Παιδιά, δεν έχω αυτά τα settings, οπότε δυσκολεύομαι λίγο για το χτίσιμο. Αλλά δεν πειράζει. Δεν έχω συνηθίσει να χτίζω με αυτά τα παιδιά. Και παιδιά, αυτά παίζω από υπολογιστή. Roblox θα παίζουμε πάντα από υπολογιστή και κινητό από τα PlayStation. Και το σκοτώσουμε. Το σκοτώσαμε. Και τώρα αυτόν. Και παιδιά, πήραμε ένα τρόπαιο. Παιδιά, αυτό το game θα το παίξουμε λίγο αρκετή ώρα γιατί μου αρέσει, αλλά και άλλα πράγματα. Glider δεν έχουμε. Ανεβούμε εδώ πέρα. Παιδιά, και αφήσουμε εδώ πέρα για να μπούμε μέσα. Και παιδιά, μου αρέσει ποιο θα είναι το αγαπημένο σας παιχνίδι. Όταν δείτε όλο το βίντεο θα ποιο είναι το αγαπημένο σας παιχνίδι. Αυτά που παίξαμε. Και παιδιά, το σκοτώ και αυτόν. Και είχε
Uncommon που είναι καλύτερο από το Uncommon. Σκότωσα. Παιδιά, κόκκινο shotgun, παιδιά. Για να δούμε. Εδώ πέρα ένα sniper που θα το πάρω για να το δοκιμάσω κιόλας. Και παιδιά εδώ πέρα τώρα το σκότωσαν με το sniper. Δεν πρέπει να πεθάνουμε παιδιά, γιατί έχουμε όλα αυτά τα όπλα και είναι καλά. Και το σκότωσα και αυτόν παιδιά. Παιδιά, κόλλησα. Παιδιά, ο άλλος κόλλησε και το είδατε ότι ήταν ακίνητος. Και παιδιά πάμε, τους έχουμε. Πίνω μίνις παιδιά για να χυλάρω. Και παιδιά πήρα αυτό ή... Καλά, φιλαράκο. Για άλλους γιατί είναι ευρείας, έτσι του το έδωσα πίσω. Και πάμε να συνεχίσουμε. Έχει παιδιά, ό,τι λέμε, το έκλειψε το άλλο. Παιδιά, νομίζω τα legendary είναι καλύτερα από τα κόκκινα. Αυτό το πήρα. Αν είναι... Γιατί το κάνει για να ανοίξει το χώρο. Και πάμε να το βοηθήσουμε αυτόν εδώ. Κάτι, πού είναι το ER μου? Διάχτα το ER. Δεν πειράζει, πεθάναμε. Και παιδιά συνεχίζουμε. Και παιδιά συνεχίζουμε. Ξαναπεθάναμε, δεν πειράζει. Πλέον έχω πάρει όλοι καλά όπλα. Η Elite μας έδωσε κάτι όπλα, αλλά έτσι δεν θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι, οπότε θα τα αφήσω. Παιδιά, σε ένα pump shotgun, αλλά έχω epic, οπότε δεν θα το πάρω. Και παιδιά τον σκοτώσαμε και αυτό, είναι τότε. Και πάμε να δοκιμάσουμε το επόμενο. Είναι το Fort Line πάλι, αλλά δεν πειράζει. Και παιδιά είναι από ό,τι κατάλαβα παρόμοιο με το προηγούμενο που είχαμε παίξει στο offline. Και παιδιά, πάμε. Παιδιά εδώ έχει και full damage, οπότε λέει τώρα να ρωτήσω κάτι, εγώ αν πάω και το δείξω από εδώ πέρα, φτάνω. Ναι, αν ζωή. Έχουμε και ρουκέτα. Σκότωσα.
Και δεν μου βολεύουν από τα όπλα, εγώ μετά έχω τα διαφορετικά. Α, εντάξει, είναι χαρά. Γιατί δεν βρίσκω κανένα άτομο. Θα το σκοτώσω. Και παιδιά πάμε εδώ πέρα. Είναι παρόμοιο παιχνιδάκι. Παιδιά, σχεδόν ολόιδιο. Αλλά πάμε να το παίξουμε και λίγο και αυτό. Και πάνω που το είπαμε σκότσε αυτός παιδιά. Όχι η ρουκέτα. Και παιδιά πάμε για εκδίκηση. Και παιδιά τώρα θα σκοτώσουμε. Και τώρα παιδιά αν είναι θα σκοτώσουμε άλλα λίγα άτομα για να παίξουμε και το επόμενο παιχνίδι. Και εδώ πέρα θα σκοτώσουμε σνάιπερ. Και παιδιά ξανά ήρθε ο άλλος για να πάρει εκδίκηση, αλλά δεν θα το αφήσουμε έτσι. Και θα πάμε να το ξανασκοτώσουμε. Και για το ξανασκοτώσαμε. Και παιδιά, από ό,τι βλέπω δεν μπορούμε να κάνουμε έτσι, αλλά τον ξανασκοτώσαμε αυτόν και μας είπε ότι κάναμε και έτσι το παιχνίδι. Και πάμε να συνεχίσουμε. Και παιδιά θα το σκοτώσουμε αυτόν. Και video κάναμε headshot και αυτό. Και πια ήρθε ξανά αυτός. Αλλά δεν πειράζει, θα το σκοτώσουμε, μη φοβάστε. Και πια το σκοτώσαμε. Εδώ πετύχουμε και το παιδιά. Μας σκότωσε, δεν πειράζει παιδιά. Αν θα παίξουμε άλλη μία φορά αυτή και μετά πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Και παιδιά, εδώ πέρα σκοτώσουμε αυτό το άτομο, αν μπορέσουμε. Το σκοτώσαμε. Όταν πεθάνω παιδιά πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Το πέτυχα στον αέρα. Και αυτό παιδιά δεν το πέτυχα, αλλά δεν πειράζει. Τον έκανα και έτσι αυτό. Και παιδιά αυτό και αυτόν σκότωσα μάλλον. Το σκότωσα με headshot. Με σκότωσε εκείνος, δεν πειράζει, πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Και παιδιά το επόμενο παιχνίδι είναι αυτό εδώ. Που μου θυμίζει πολύ Fortnite, αλλά και έχει chest που ανοίγουμε και μία pickaxe. Τα όπλα παιδιά δεν καταλαβαίνω. Αυτό είναι shotgun. Ναι. Αυτό τι είναι.
Ωραία. Και αυτό είναι για ένα χιλάρι. Ωραία παιδιά. Βρήκα κάτι, 2 όπλα. Και είμαι μια χαρά. Παιδιά. Έχει inventory, όχι. Και παιδιά πάμε να βρούμε κι άλλα chests. Για να πάρουμε κι άλλα όπλα. Μπαζούκα είναι αυτό. Ναι παιδιά, αυτό είναι μπαζούκα από ό,τι βλέπω. Και πάμε, πρέπει να βρούμε και κανένα άτομο. Και το θέμα παιδιά είναι πώς χτίζω εδώ πέρα. Αμέ, παιδιά, μόλις βρήκα πώς χτίζουμε. Παιδιά μου τελείωσε το ξύλο. Δεν βάζω ρόμπαξ παιδιά για να πάρω ξύλο. Και έχω βρει μια legendary μπαζούκα. Πρέπει να βρούμε ένα άτομο για να τη χρησιμοποιήσουμε. Παιδιά. Αυτό παιδιά μου θυμίζει λίγο Fortnite, αλλά... Α παιδιά, το Forge Online που παίξαμε πριν θα πάρει και αυτό ένα 8 στα 10. Και το άλλο παιδιά που παίξαμε και δεν βαθμολόγησα πριν από το Forge Online το δεύτερο παίρνει ένα 9 στα 10 γιατί είναι πολύ καλό παιχνίδι και πολύ καλό φτιαχμένο. Και μου τέλειωσαν οι σφαίρες. Άρα βάζω medkit. Παιδιά, πέθανα, δεν μου πολύ άρεσε αυτό. Θα πάρει ένα 4 στα 10. Δημόσισε τα όπλα και όλο αυτό. Θα μπούμε Force Blocks Classic. Παιδιά, θα μπούμε αυτό. Και πάμε join. Αυτό παιδιά μου θυμίζει πάρα πολύ Roblox. Θα μου θυμίζει και το προηγούμενο πάρα πολύ. Και 2 glider. Για. Πέθανα. Παιδιά, αυτό είναι το ίδιο πράγμα με το προηγούμενο. Δεν μου λέει κάτι. Αυτό είναι το ίδιο πράγμα με το προηγούμενο. Και πάμε Fortnite του Roblox, παιδιά, που μου βάλει την προηγούμενη season για εικόνα. Μα αυτό, παιδιά, θα είναι καλό. Δεν ξέρουμε. Πάμε να δοκιμάσουμε. Παιδιά, τι είναι αυτό? Και αυτό δεν μοιάζει καθόλου. Μα καθόλου. Με το... είναι καλά, πάμε να δούμε. Παιδιά, αυτό με χαλάει το παιχνίδι ότι δεν μοιάζει καθόλου με το Fortnite. Είναι απλώς ένα παιχνίδι με όπλα. Παιδιά. Να σκοτώσουμε αυτόν εδώ πέρα. Εντάξει, παιδιά, αυτό δεν μου άρεσε καθόλου. Ένα 2 στα 10, δεν το παίζω άλλο. Δεν χρειάζεται. Παίρνω ένα διάρρη. 2 στα 10. Και παιδιά, το τελευταίο παιχνίδι, το τέλος πάντων είναι, θα παίξουμε και το τελευταίο που θα δοκιμάσουμε. Και παιδιά μου λέει να πέσω εδώ πέρα. Μοιάζει πάλι με το προηγούμενο, με τα άλλα που θα μου παίξει.
Παιδιά, αυτό μου θυμίζει πάρα πολύ το άλλο που είχαμε παίξει. Glider, βόμβες, sniper, ολόιδιο, map, ίδιο. Δεν μου αρέσει. Γιατί είναι ολόιδιο, αν το παίζουμε λίγο. Και παιδιά είναι αυτό εδώ το άρμα που θα το σκοτώσω με sniper. Και παιδιά, είναι ολόιδιο αυτό το πράγμα που είχαμε παίξει και πριν. Οπότε και αυτό είναι 8 στα 10 επειδή δεν μπορώ να το βάλω άλλη βαθμολογία γιατί είναι το ίδιο. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε.